Γεια σας. Έχω τη χαρά και την τιμή να μιλάμε με την κυρία Ιωάννα Μαρή. Θα κάνουμε για την προγεννητική αγωγή 3 ενότητες, οι οποίες θα χρησιμεύσουν πάρα πολύ σε κάθε νέα οικογένεια και ιδιαίτερα στα ζευγάρια που ακόμη δεν έχουν φέρει στον κόσμο το παιδάκι τους και θα πρέπει να γνωρίζουν αυτά που ίσως δεν γνωρίζαμε όλοι οι παλιότεροι, ότι μπορούμε να διαμορφώσουμε και να μεγαλώσουμε τους καλύτερους ανθρώπους, να φτιάξουμε την καλύτερη κοινωνία. Να σας πω 2 λόγια για την κυρία Μαρή, λοιπόν. Η κυρία Ιωάννα Μαρή είναι επίτιμη δικαστικός και είναι σύμβουλος επικρατείας. Έχει ασχοληθεί με την παιδαγωγική ψυχολογία, την οποία τη σπούδασε στο Παρίσι και προεδρεύει στην ελληνική εταιρεία προγεννητικής αγωγής. Είναι ένα μεγάλο σωματείο και το οποίο θα λέγαμε ότι ασχολείται πάρα πολύ με την παιδαγωγική παιδεία, με την, πριν ακόμη γεννηθεί το μωρό, πριν γεννηθεί ένας άνθρωπος. Σωστά, κυρία Μαρή? Έτσι ακριβώς, Εύα μου. Έχω πολλά στοιχεία εδώ μπροστά μου, γι' αυτό έπρεπε να ξεχωρίσω τα σημαντικότερα. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε αυτή την πρώτη μας ενότητα και να πούμε τι είναι η προγεννητική αγωγή. Μα όπως η λέξη το λέει, αφού σε ευχαριστήσω πρώτα, Εύα μου, όπως η λέξη το λέει, είναι η αγωγή που προσφέρεται από τους γονείς στο παιδί τους πριν από τη γέννησή του. Γιατί σε αυτούς τους 9 μήνες η νέα ζωή διαμορφώνει τα θεμέλια της, τα θεμέλια για ολόκληρη τη ζωή της. Και αυτά τα θεμέλια χτίζονται μέσα από το υλικό που η μέλουσα μητέρα, η έγκυος, από την εγκυμοσύνη της, από τη σύλληψη του παιδιού, μέσα από τη διατροφή της, τον τρόπο της ζωής της, δίνει στο παιδί έτσι ώστε να σχηματιστεί όσον αφορά όλα του τα όργανα, όλα του τα συστήματα, να σχηματιστεί με υγεία και αρμονία. Αυτή η περίοδος δεν θα επαναληφθεί. Στη συνέχεια της ζωής θα συνεχίσει βέβαια ο άνθρωπος να μεγαλώνει, να διαμορφώνεται, αλλά τα θεμέλια έχουν τεθεί ήδη στη διάρκεια αυτών των 9 μηνών. Κατά τη σύλληψη, η κληρονομικότητα, όπως λέμε, του παιδιού έχει διαμορφωθεί. Δηλαδή, μέσα από την ένωση των γονέων έχουν ελκυστεί στοιχεία τα οποία αποτελούν το σχέδιο της νέας ζωής. Από το ίδιο το ζευγάρι και από τους προγόνους της πατρικής και της μητρικής γραμμής. Στην εγκυμοσύνη όμως αυτό το σχέδιο πρέπει να δημιουργηθεί ένας ολόκληρος νέος άνθρωπος. Είναι τόσο αναγκαία αυτή η προγεννητική αγωγή, δηλαδή μέχρι τώρα οι παλιότεροι που γένναγαν τα παιδιά τους και όσοι έχουν φέρει στον κόσμο παιδιά ξέρανε κάτι από όλα αυτά που λέμε σήμερα, ενστικτωδώς τα κάνανε στη ζωή χωρίς να έχουν διδαχθεί κάτι, ή τώρα πάμε να βάλουμε κάποιες αρχές που δεν τις ξέραμε καθόλου. Γιατί είναι αναγκαία η προγεννητική αγωγή? Είναι αναγκαία τώρα, όπως ήταν ανέκαθεν αναγκαία, αλλά τώρα γίνεται αναγκαία λόγω μιας νέας επιστήμης που έχει δημιουργηθεί, εκπληκτικής επιστήμης, η οποία πρώτα μέσα από την εξέλιξη της τεχνολογίας, με τους υπερήχους, μας έχει φέρει σε κατάσταση να βλέπουμε τη μήτρα, να βλέπουμε στη μήτρα μέσα το παιδάκι πώς αναπτύσσεται, πώς αντιδρά στα διάφορα ερεθίσματα που έρχονται από τη μητέρα και από τον εξωτερικό κόσμο. Πέραν αυτού όμως, μια ολόκληρη επιστήμη έχει αναπτυχθεί όσον αφορά τη μνήμη του κυτάρου. Ξέρουμε τώρα ότι τα κύτταρα έχουν μνήμη. Οτιδήποτε συμβαίνει στη μητέρα, στο περιβάλλον, όλα εγγράφονται στην κυταρική μνήμη του παιδιού και επομένως μέσα από τις διάφορες εγγραφές διαμορφώνουν την ύπαρξή του. Ξέρουμε ότι ο άνθρωπος, η μητέρα ας πούμε, ανάλογα με την ψυχική της κατάσταση, έχει στο αίμα της, έχει έκρηση στο αίμα της διαφόρων ορμονών, οι οποίες ορμόνες τι κάνουν? Αυτή την ψυχική κατάσταση της μητέρας
την μεταφέρουν σε φυσιολογική κατάσταση, σε βιολογική κατάσταση, στον ίδιο του τον οργανισμό, αλλά και στον οργανισμό του παιδιού που χτίζεται σε αυτή την περίοδο της ζωής. Προπαντός όμως η γενετική επιστήμη έχει υποστεί μια τόσο μεγάλη εξέλιξη με την ανακάλυψη της επιγενετικής, ώστε ενώ έως τώρα νομίζαμε ότι το σχέδιο που το παιδί θα λάβει από την πατρική και την μητρική γραμμή, αυτή η κληρονομικότητα που λέγαμε, αυτή η κληρονομικότητα θεωρούσαμε ότι ήταν πάντα το α και το ω, ας πούμε. Ναι, ένα θεμέλιο που ουσιαστικά θα ρύθμιζε όλη τη ζωή του παιδιού αλλά και του ενηλίκου, στον οποίο το παιδί αυτό θα διαμορφωνόταν. Τώρα όμως ξέρουμε ότι αυτό το σχέδιο, το πρώτο σχέδιο, δεν είναι και το τελικό σχέδιο. Το τι θα εκφραστεί από τις ιδιότητες των γονιδίων που το παιδί την ώρα της σύλληψής του έχει δεχθεί ήδη ως πρώτο DNA, ως γονίδια δηλαδή μέσα από την πατρική και τη μητρική γραμμή και βέβαια μέσα από τον πατέρα και τη μητέρα, αν θα εκφραστεί ή όχι εξαρτάται από το περιβάλλον, από το τι δηλαδή η μέλουσα μητέρα με τον πατέρα δίπλα της, μέσα από τον τρόπο της ζωής τους θα δώσουν δυνατότητα έκφρασης ή θα αφήσουν σιωπηρά. Ξέρουμε τώρα με τη νέα επιστήμη της επιγενετικής ότι το κάθε γενετικό στοιχείο για να εκφραστεί χρειάζεται ένα σήμα από το περιβάλλον. Αν λοιπόν το ζευγάρι ζει με ένα θετικό και υπέροχο τρόπο, με μια αρμονία ζωής μεταξύ τους και όσον αφορά το παιδί που περιμένουν, αυτή η αρμονία της ζωής τους θα δώσει έναυσμα, ενεργητικότητα, δύναμη έκφρασης στα καλύτερα από τα γονίδια, στα πιο θετικά και όμορφα αρμονικά. Ενώ αντίθετα τα τυχόν αρνητικά γονίδια, οι τυχόν αρνητικές ιδιότητες δεν θα μπορέσουν να εκφραστούν. Αντίθετα όμως επίσης, εάν το ζευγάρι ζει μέσα από φιλονικίες, μέσα από δυσκολίες ζωής, άγχη και αγωνίες, αυτή η δυσαρμονική κατάσταση στην οποία ζουν δεν θα επιτρέψει σε τυχόν θετικές ιδιότητες των γονιδίων να εκφραστούν και θα δώσει δυνατότητα ενεργοποίησης, έκφρασης σε αρνητικές ιδιότητες των γονιδίων. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι ο τρόπος της ζωής του ζευγαριού από τη σύλληψη έως τη γέννηση έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Θα έλεγα με αυτά που ακούω ότι αν τώρα στην εποχή μας που βλέπουμε τόση βία και τόση παραβατικότητα μπορούσε κανείς να γυρίσει για τον κάθε άνθρωπο πίσω μέσα στη μήτρα της μητέρας για να δει, να κάνει έρευνα για το τι ερεθίσματα είχε τότε αυτό το άτομο, ίσως να παίρναμε πολλές απαντήσεις για όλη αυτή τη συμπεριφορά. Αυτό κατάλαβα από όσα μας είπατε. Ναι. Θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο πάνω σε Ναι, αυτό? το εξής σχόλιο ότι αυτό ακριβώς που λες, Εύα μου, έχει γίνει ήδη. Έχουν γίνει πάρα πολλές στατιστικές έρευνες σε παιδιά των σοφρονιστηρίων που έχουν εκφράσει εγκληματικότητα, αλλά και σε ενηλίκους ακόμα, νέους και μεγαλύτερους ανθρώπους, και έχουν ερευνήσει και την προγεννητική ζωή τους. Μέσα από ψυχολόγους οι οποίοι διατύπωσαν ερωτήσεις στην μητέρα, πώς έζησε την εγκυμοσύνη της. Και εκείνη πάντοτε απάντησε και εκείνη ήδη μόνη της θεώρησε ότι οι δυσκολίες του παιδιού της έχουν μια πολύ μεγάλη σχέση με την αγωνία, το άγχος ή το γεγονός ότι ήταν ανεπιθύμητο το πλασματάκι αυτό όσο το περίμενε να γεννηθεί κατά τη σύλληψη ήδη. Μάλιστα. Με άγχη και αγωνίες που έζησε τότε η μητέρα. Το σημαντικό είναι ότι μαθαίνοντας τι σημαίνει προγεννητική αγωγή, έχεις πλέον την ευθύνη και ξέρεις τι πρέπει να κάνεις για να μπορέσεις να βγάλεις ένα σωστό άνθρωπο σε αυτόν τον κόσμο.
Ακριβώς. Πάμε να κάνω την ερώτηση για το ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι ξέρουν να παρέχουν αυτή την αγωγή στο παιδί πριν από τη γέννησή του. Ποιοι είναι αυτοί, ποιοι είναι οι ειδικοί? Μόνον οι γονείς, ο πατέρας και η μητέρα. Τους λέμε μέλλοντες γονείς, αλλά είναι αληθινοί γονείς από τη σύλληψη του παιδιού τους και μάλιστα οι πιο αποτελεσματικοί από όλες τις φάσεις της ζωής του. Μόνον αυτοί βρίσκονται σε άμεση επαφή με το παιδί τους και έχουν δυνατότητα να προσφέρουν τα καλύτερα ή δυστυχώς και τα χειρότερα. Γιατί η προγεννητική αγωγή είναι μια πρόληψη, μια αγωγή υγείας για όλη τη ζωή του ανθρώπου. Ακριβώς επειδή θέτει θεμέλια, χτίζει ρίζες στο πλασματάκι αυτό. Και είναι πάρα πολύ εύλογο, δεδομένου ότι, όπως η επιστήμη αναφέρει, το 84% του ανθρωπίνου εγκεφάλου χτίζεται μέσα στην εγκυμοσύνη. Όλα τα όργανα είναι σχεδόν διαμορφωμένα. Και αν μετά συμβαίνουν διάφορες ελλείψεις, διάφορες ασθένειες, συνήθως οι γιατροί λένε στους γονείς, αυτό το είχε το παιδί σου εκγενετής. Δεν μπορούν να πούν κάτι παραπάνω, αλλά είναι ήδη γνωστό ότι όταν το κάθε όργανο, το κάθε σύστημα, την ώρα που πρέπει, υπάρχει ένας χρόνος για το χτίσιμο των οργάνων, των κυττάρων, των συστημάτων του ανθρώπου. Εάν λοιπόν την ώρα που πρέπει δεν έχει δεχθεί τα κατάλληλα στοιχεία ώστε να είναι αρμονική η διαμόρφωσή του, τότε αυτές οι ελλείψεις σημαίνουν μια δυσαρμονική δόμηση του οργάνου αυτού. Και είναι γι' αυτό ακριβώς και ένας σπουδαίος ερευνητής της εποχής μας, γυναικολόγος Γάλλος, ο Dr. Michel Rodin, έχει εξηγήσει ότι η πρώτη προτεραιότητα είναι η σωστή διατροφή της εγγύου και η ευδιάθετη ψυχική της κατάσταση. Για την διατροφή φανταζόμαστε ότι τα στοιχεία που παίρνει η μητέρα είναι αυτά που θα μετάσχουν στο χτίσιμο της νέας ύπαρξης. Ακούστε όμως πώς δικαιολογεί ο ίδιος σε σχέση με άλλους επιστήμονες και την ψυχολογία της μητέρας, η οποία βέβαια η ψυχολογία της μητέρας μέσα από τις ορμόνες με τις οποίες σχετίζεται δημιουργούν ακριβώς την ίδια ψυχολογική κατάσταση και στο έμβριο, και αν οι καταστάσεις αυτές συνεχίζονται, το παιδί αυτό θα έχει απεσιόδοξη, λυπημένη ζωή, ένα ψυχισμό ας πούμε αρνητικότητας, ή θα έχει μια χαρούμενη ψυχική διάθεση, μια αισιοδοξία, ό,τι και να συμβαίνει στη ζωή, αν η μητέρα έχει ζήσει μέσα στη χαρά, την αγάπη, την αρμονία και οι ορμόνες της χαράς, οι ενδορφίνες, οι οκιτοκίνοι εκρίνονται στο αίμα της και εμποτίζουν όλο τον οργανισμό του παιδιού. Συγχρόνως όμως, μας εξηγεί ο Μισελ Ροντάν, μας εξηγούν επίσης σπουδαίοι βιολόγοι της εποχής μας. Ας αναφερθώ στον δόκτορα Μπρούς Λίπτον, που ασχολήθηκε με την επιγενετική. Μας εξηγεί ότι όταν ο οργανισμός της μητέρας εμπροκειμένου, είναι μες στη στενοχώρια, την αγωνία, τα άγχη, τη δυστυχία, τότε δίνεται σήμα στον οργανισμό να σταματήσει η ανάπτυξη, γιατί ο οργανισμός πρέπει να χρησιμοποιήσει την ενέργειά του για τα άκρα, τα χέρια και τα πόδια της μητέρας, ώστε να τραπεί σε φυγή, να φύγει, να σωθεί, τυχόν να αμυνθεί για έναν κίνδυνο, ο οποίος συνδέεται με αυτές τις ορμόνες της αδρεναλίνης, τις ορμόνες της δυσκολίας, της δυστυχίας. Έτσι λοιπόν, ενώ ο οργανισμός φροντίζει να σώσει τον άνθρωπο από τυχόν κίνδυνο, όταν αυτές οι δυσκολίες της ζωής συνεχίζονται, τότε σταματάει η ανάπτυξη
του οργανισμού της μητέρας και του παιδιού που χτίζεται εκείνη την εποχή. Και επομένως, μέσα από αυτό το σταμάτημα της ανάπτυξης δημιουργούνται ελλείψεις στην όλη διάπλαση του οργάνου ή των οργάνων που χτίζονται εκείνη την εποχή. Γι' αυτό είναι τόσο σημαντικό και η σωστή διατροφή και η ευδιαθεσία της εγγύου. Αγαπητή μου Ιωάννα, κυρία Μαρή, γι' αυτό ίσως έχουμε τόσο πολύ σε μικρές ηλικίες αυτή τη στιγμή που ούτε μπορούσαμε να το φανταστούμε, κατάθλιψη. Ή έχουμε παιδιά τα οποία είναι παχύσαρκα. Άρα πρέπει ίσως να το ψάξουμε και μέσα κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης τι συνέβαινε. Ακριβώς, πάνω σε αυτό ακριβώς. Ναι. Πάνω σε αυτό ακριβώς, Εύα μου, που είπες, ας αναφέρω μια στατιστική έρευνα που έγινε σε εγκυμονούσες που έζησαν στην Ολλανδία, που έζησαν τον καιρό του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, στην κατοχή τη γερμανική. Βρήκαν λοιπόν ότι οι μητέρες που πείνασαν τότε ή που δυσκολεύτηκαν μέσα από τη δυστυχία που τότε κυκλοφορούσε, μέσα από τα άγχη της αγωνίας τους, έφεραν στον κόσμο παιδιά παχύσαρκα. Και όχι μόνο παιδιά παχύς που οδηγήθηκαν στην παχυσαρκία, που όχι μόνο σε παιδική ηλικία, αλλά και αργότερα σε νεανική ηλικία ήταν παχύσαρκοι, διότι ακριβώς είχαν μέσα τους αυτή την τάση να καλύψουν ανάγκες που δεν μπόρεσαν να τις καλύψουν τότε, σαν στη μικρή τους ηλικία, λόγω της πείνας που κυκλοφορούσε. Αλλά και άλλες περιπτώσεις έχουμε αγωνίας που πέρασε η μητέρα, σοβαρής αγωνίας, που έχουν σχέση με αλκοολισμό των παιδιών αργότερα, με σχιζοφρένεια, με παχυσαρκία, με διαβήτη. Ίσως και με ναρκωτικά. Με αλκοολισμό και με ναρκωτικά, γιατί ακριβώς μια ύπαρξη που δεν μπορεί να χαρεί τη ζωή. Η ζωή είναι μια μεγάλη χαρά, είναι μια αληθινά υπέροχη κατάσταση αγάπης, χαράς, ευγνωμοσύνης, αισιοδοξίας. Ένα ταξίδι που έχεις τόσα πολλά να γευτείς, να μάθεις. Μεγάλου πλούτου. Ναι, Εύα μου. Αν λοιπόν το παιδί στην ενδομήτρια ζωή του δεν μπόρεσε να ζήσει αυτό το πλούτο, αυτή την υπέροχη χαρά, έχει την τάση να το αναζητεί αργότερα με ανώμαλους τρόπους, διότι οι ομαλοί τρόποι του αποκλείονται μέσα από τον δυστυχή ψυχισμό που έχει διαμορφωθεί μέσα του από την δυσκολία της ζωής της μητέρας. Γι' αυτό είναι τόσο σπουδαίο να δώσουμε στα παιδιά μας αυτή την πρώτη αγωγή υγείας. Πολύ όμορφα. Ξέρω ότι θα πούμε πάρα πολλά και τουλάχιστον θα πούμε κάποια λίγα από τα πολλά που γνωρίζετε. Θα έπρεπε να υπάρχει σχολή γονέων, θα έπρεπε να υπάρχει ειδικό φροντιστήριο για την προγεννητική αγωγή, πολλά πράγματα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτές οι τρεις ενότητες που δημιουργούμε σήμερα, κυρία Μαρή, ας γίνει το σποράκι που θα ανθίσει σε κάποιες ζωές. Λοιπόν, θέλω αυτή την πρώτη ενότητα και ό,τι άλλο θέλετε εννοείται, να την ολοκληρώσουμε κατά κάποιο τρόπο με το να μου πείτε ποια είναι η ιστορία της προγεννητικής και τι συμβαίνει σήμερα. Πού βρισκόμαστε? Η ιστορία, η μακράωχρονη ιστορία της προγεννητικής αγωγής ανάγεται ήδη στην αρχαία Ελλάδα, αλλά και στην ζωή άλλων αρχαίων πολιτισμών. Στην αρχαία Ελλάδα έδιναν πολύ μεγάλη σημασία στην πρώτη αγωγή του παιδιού. Έλεγαν μάλιστα ότι το πιο σημαντικό θέμα κάθε πολιτείας είναι η αγωγή του παιδιού, αρχίζοντας από τη σύλληψή του. Και πώς εννοούσαν την αγωγή? Εννοούσαν την αγωγή σαν μια αγωγή ζωής, αγωγή αξιών της ζωής. Έτσι και εμείς την εννοούμε τη δική μας προγεννητική αγωγή. Δεν εννοούμε καθόλου να δώσουμε στο παιδί αγωγή στα ελληνικά, στα μαθηματικά, στα επαγγέλματα,
αλλά εννοούμε να τους δώσουμε υγεία, ισορροπία για πάντα και αγωγή στις αξίες της ζωής, της αγάπης, της σοφίας, της δύναμης, της αισιοδοξίας, της χαράς της ζωής. Τι έλεγαν λοιπόν οι αρχαίοι? Οι νέοι πρέπει να ζουν με σοφροσύνη και οσιότητα, ώστε αυτά να μεταδώσουν στα παιδιά τους. Διότι αλλιώς μέσα από μια βιαιότητα, μέσα από μια άδικη και βίαιη συμπεριφορά των γονέων, τα σπέρματα γίνονται μοχθηρά, μας λέει ο Πυθαγόρας. Και ο Πλάτων συνεχίζει λέγοντας ότι το ζευγάρι, οι μέλλοντες γονείς, πρέπει να δώσουν αυτή τη χαρά και την αγάπη στο παιδί, να είναι μακριά από κάθε άδικη ή βίαιη πράξη, διότι όλα αυτά εγγράφονται στις ψυχές και τα σώματα των εμβρίων. Και ο Αριστοτέλης εξηγεί ότι το παιδί απορροφά τη ζωή από τη μητέρα όπως το φυτό από τη γη. Και συνεχίζει μιλώντας ο Πυθαγόρας, λέγοντας ότι όχι κατά ανάγκη πολλά, ωραία παιδιά πρέπει να έχει ο κάθε οίκος και πρέπει να φροντίζουμε ώστε ήδη από την εγκυμοσύνη να συνδεθούν οι μέλλοντες γονείς με ό,τι το ωραίο υπάρχει. Γι' αυτό και οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίες Ελληνίδες διδάσκονταν να συνδέσουν το παιδί τους με τον Απόλλωνα, ώστε την ομορφιά του και τις αρετές του να εγγράψει στο παιδί που θα φέρει στον κόσμο. Και γι' αυτό και στην αρχαία Ελλάδα υπήρχε μία αληθινή μοίηση, αγωγή των πολύ νεαρών παιδιών στην εφηβεία των κοριτσιών και ξεχωριστά των αγοριών και ιδιαίτερα στην αγωγή των εγκάμων γυναικών, οι οποίες έπρεπε να παρακολουθήσουν τα θεσμοφόρια. Ήταν μια εορτή πάνδημη υπέρ της θεάς Δήμητρας, της θεάς της γονιμότητας της γης και των γυναικών, όπου οι Ελληνίδες μάθαιναν πώς να προσφέρουν στο παιδί τους ό,τι το ωραίο για να φέρουν στον κόσμο τις αρετές και την ομορφιά των Ελλήνων. Αυτό που εκείνοι ονόμασαν καλλιγένεια, ωραία γενεά. Πρέπει όμως να πούμε ότι αυτό που υπήρξε ήδη στην αρχαία εποχή, προσπάθησαν οι επιστήμονες στη νέα εποχή μετά από το 1970 να το δημιουργήσουν στον κόσμο, διότι ιδρύθηκαν πολλοί διεθνείς οργανισμοί οι οποίοι είχαν σχέση, οι οποίοι εστιάστηκαν στην προγεννητική και περιγεννητική ψυχολογία και ιατρική. Το 1974 ο ISPPM, η ISPPM με αυτά τα αρχικά οργάνωσε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες ώστε να προχωρήσουν στην προγεννητική ψυχολογία και ιατρική με σκοπό να βοηθήσουν τη μέλουσα γενεά, και στη συνέχεια οι Αμερικανοί με την APPAS έκαναν μια ίδια οργάνωση για τους Αμερικανούς. Και ο Μισελ Οντάν μίλησε για την primal health, την πρωταρχική υγεία, η οποία αρχίζει ήδη πριν από τη σύλληψη του παιδιού και ανέφερε τους σπουδαίους κανόνες τους οποίους πρέπει όλοι να μπορέσουν να σεβαστούν εάν θέλουν στον κόσμο να φέρουν παιδιά υγείας. Μια και η πρωταρχική υγεία κατά τον Μισελ Οντάν χτίζεται κατά τη σύντομη εποχή της άμεσης σχέσης του παιδιού με τη μητέρα. Και άρχισαν στην Ευρώπη να δημιουργούνται σωματεία προγεννητικής αγωγής. Πρώτα στη Γαλλία, όπου λειτουργούσε ο σπουδαίος μουσικός και ερευνητής Αλφρέ Τοματής,
που μίλησε για την ενδομήτρια ζωή. Η γνωστή μέθοδος Ματής. Το Ματής, ναι, όπου επίσης μεσουρανούσε ο Μισελ Οντάν. Ήταν φυσικό δηλαδή το πρώτο σωματείο να ιδρυθεί στη Γαλλία, όπου είχε συρροή επιστημόνων πάνω στο θέμα. Και στη συνέχεια ιδρύθηκε το Ισπανικό Σωματείο, το Πορτογαλέζικο, το Ελληνικό, το Βελγικό, το Ρώσικο, και τα 6 σωματεία το 1991 ίδρυσαν την Παγκόσμια Οργάνωση των Σωματείων Προγεννητικής Αγωγής, η οποία αυτή τη στιγμή συγκεντρώνει 25 σωματεία από όλο τον κόσμο. Πρέπει να αναφέρω με 2-3 λόγια ότι όλοι οι οργανισμοί, και ειδικά η ΟΜΑΕΠ, η οποία έχει ήδη στους κόλπους της σωματεία από 4 υπήρους από όλο τον κόσμο, αναφέρονται, στηρίζονται μόνον στην επιστημονική πλευρά. Δεν θα ήταν δυνατόν να αναφερθούν ούτε σε πολιτική των λαών, διότι όλοι αυτοί οι λαοί, βέβαια ο καθένας έχει διαφορετική πολιτική, ούτε και σε θρησκεία των λαών, που φυσικά είναι απολύτως διαφορετική. Έχει διάταξη η ΟΜΑΕΠ, η οποία αναφέρεται στο ότι στηρίζεται στην επιστήμη και ότι η πολιτική και η θρησκεία είναι έξω από τις επιδιώξεις της ΟΜΑΕΠ. Παρόμοιες διατάξεις υπάρχουν και στις άλλες παγκόσμιες οργανώσεις. Θα λέγαμε μια επιστημονική οικουμενική θεώρηση των πραγμάτων. Ακριβώς, επιστημονική οικουμενική θεώρηση, όπως ακριβώς το είπες, Εύα μου. Και είναι ενδιαφέρον ότι ήδη στην εποχή μας η Αγγλία ίδρυσε με την σύμπραξη όλων των κομμάτων. Εκεί λοιπόν, ακριβώς για να αποκλείσουν κάθε πολιτική τυχόν θεμελίωση αρχή της προγεννητικής αγωγής, συνέπραξαν όλα τα κόμματα σε ένα κοινό μανιφέστο, το οποίο στηρίζεται στη μεγάλη αξία της περίοδου από τη σύλληψη μέχρι τα 2 έτη. Και έκτοτε, από το 2014, προωθούν μια γενική εκστρατεία για να ωφελήσουν τη δημόσια υγεία της χώρας τους και την οικονομία της χώρας τους, η οποία είναι γνωστόν πόσο πολύ στηρίζεται στην υγεία των λαών και στην ψυχική τους ισορροπία και στις αξίες της ζωής τους. Έτσι λοιπόν βλέπουμε σήμερα αυτή την οικουμενικότητα της προγεννητικής αγωγής, όχι μόνο να αναπτύσσεται όλο και περισσότερο μέσα από την εξάπλωση σωματείων και παγκοσμίων οργανισμών, έχουν κι άλλοι δημιουργηθεί ήδη σήμερα, αλλά και προπαντός μέσα από την επιτάχυνση των τρόπων της διάδοσης αυτής της νέας επιστήμης, της νέας παιδαγωγικής, η οποία αναφέρεται στην πρόληψη, την αγωγή υγείας, σε μια ειρηνική οικουμενική επανάσταση. Μακάρι. Αμήν. Τι γίνεται όμως στη χώρα μας, αγαπημένη μου κυρία Μαρή? Στη χώρα μας αυτή τη στιγμή τι γίνεται? Στη χώρα μας γίνεται παρόλα αυτά, υπάρχουν πολλές κινήσεις που ασχολούνται με την προγεννητική αγωγή. Η προγεννητική αγωγή είναι μέρος της διδασκαλίας στη Σχολή Μεών, δηλαδή στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, και έχει κάνει το γύρο της σε πολλές σχολές της χώρας μας, στα πανεπιστήμια της χώρας μας. Τυχαίνει της απόλυτης αποδοχής εκ μέρους πολλών επιστημόνων. Ας αναφέρουμε τον κύριο Χρούσο, καθηγητή ομότιμο της παιδαγωγικής και της παιδιατρικής και της ενδοκρινολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, καθηγητού σε ευρωπαϊκά, αμερικανικά πανεπιστήμια και υπεύθυνου της εφηβικής υγείας στην UNESCO. Ας αναφέρουμε επίσης τον κύριο Γεώργιο Κρεατσά, ο οποίος επίσης καθηγητής
της γυναικολογίας έχει πολλές φορές μιλήσει για την προγεννητική αγωγή και την αξία της για τη δημιουργία υγιών ανθρώπων. Και φυσικά πολλοί ακόμη, μα πάρα πολλοί ακόμη. Ας αναφέρουμε επίσης τον Αθανάσιο Καυκαλίδη, μία προσωπικότητα γιγαντιαία θα έλεγα, γιατί είναι στους ουρανούς ήδη, αλλά μας προσέφερε 2 σπουδαία βιβλία, τη γνώση της μήτρας και την μήτρα ως υποκειμενική αλήθεια. Τέλεια. Σπουδαία βιβλία τα οποία αναφέρονται στα σοβαρά τραύματα που έχουν ήδη διαγνωστεί από δύσκολες ψυχικές καταστάσεις της μέλουσας μητέρας και του μέλλοντα πατέρα πριν από τη γέννηση και τα οποία είναι δυνατόν να αντιμετωπιστούν προπαντός, προχωρώντας στο επίπεδο της πρόληψης και της αγωγής υγείας, στο χτίσιμο δηλαδή θεμελίων για το μέλλον της ζωής των ανθρώπων. Πάντως, από ό,τι αναφέρατε, οι μαίες μας είναι άγγελοι σε αυτό, έτσι, στην προγεννητική αγωγή. Φυσικά. Ναι. Έχουν καλέσει εξάλλου επανειλημμένος τον δόκτορα Μισελ Οντά. Ο δόκτωρ Μισελ Οντά κάθε τόσο βρίσκεται στην Ελλάδα. Δεν είναι καινούργια. Είναι ένα πασίγνωστο πρόσωπο το οποίο μιλάει για την σημασία της εγκυμοσύνης και τη σημασία του τοκετού και του θυλασμού. Ιωάννα μου, λίγος πολύ δώσαμε ένα στίγμα σε αυτή την πρώτη ενότητα, το τι είναι η προγεννητική αγωγή, ποιοι την προσφέρουν, γιατί είναι τόσο αναγκαία και έθιξες ακριβώς, επεσήμανες το πόσο σημαντική είναι η συμπεριφορά και ο τρόπος που οι 2 γονείς, η νέα μητέρα και ο νέος πατέρας, θα συμπεριφερθούν σε αυτό το έμβριο. Ακόμη και πριν τη σύλληψη, που έχει σημασία η αγάπη που έχουν μεταξύ τους, η ερωτική τους συνέβρεση, η τρυφερότητα και όλα αυτά που τέλος πάντων είναι μέσα όχι μόνο στο ανθρώπινο είδος, αλλά που πρέπει εμείς να τα προσέχουμε πάρα πολύ. Να σε ευχαριστήσω για αυτή την πρώτη μας ενότητα. Να πούμε ότι στη δεύτερη ενότητα θα μιλήσουμε, πιστεύω θα έχει πολύ ενδιαφέρον, για τη διατροφή, για το αν το έμβριο έχει όλη την όσφρηση, τη γεύση, την αφή, αν αυτά μεγαλώνουν με τη βοήθεια της μαμάς και του μπαμπά και πολλά άλλα. Μέχρι εκείνη τη στιγμή λοιπόν που ο κόσμος μας θα παρακολουθήσει τη δεύτερη ενότητα, σας αποχαιρετώ, σας αποχαιρετούμε και ραντεβού στη δεύτερη ενότητα.